Όπως μπορείτε να δείτε, η Βουρβουρού είναι ένας ιστιοπλοϊκός παράδεισος. Ας μιλήσουμε όμως και να ευχαριστήσουμε θερμά τον Captain Morgan. Αυτά τα νερά τα έχω φάει παιδιά με το κουτάλι. Γνωρίζετε και το μύθο του Σκουλικόντα? Το μύθο του! Ψάχνουμε αυτή τη στιγμή την τρύπα του Σκουλικόντα, τη τρομερή φωλιά αυτού του τεράστιου μυθικού πλάσματος. Βλέπουμε ανθρώπους όλων των ειδών, βλέπουμε ανθρώπους τροφαντούς. Ρακετάκια, έτσι, ρακετάκια. Είναι τέλειο. Μπιτάκια. Θέλω να είμαι για πάντα εδώ. Μπόλικο ζελέ. Είναι η πρώτη σας φορά εδώ πέρα? Όχι. Γρρρ, jet ski. Έχω έρθει σε κάτι πάρτι. Μοχίτο. Και δεν είμαι καλά. Και άστιχο, επειδή έρχεσαι συχνά εδώ δηλαδή. Σερβιτόρα είμαι. Βουρβουρού. Είμαι ο Κυριάκος Μιχάλης. Δεν γαμιέται. Ένα αυτόγραφο.